Θέλω να πω ότι αρχίζει η σφαγή πραγματική στην Ευρώπη. Και οι εμπόλεμοι, ο ένας σφάζει τον άλλον. Εκατομμύρια σφάζουν. Είναι η πιο πολυέμακτη ρήξη, πολεμική ρήξη που γνώρισε η ανθρωπότητα μέχρι τότε. Και επειδή εξουθενώνεται η Ευρώπη από πληθυσμούς, οι οποίοι εκμυδενίζονται, σφαγιάζονται, γι' αυτό και το ερώτημα του Λόι Τζόρτζ στον Βενιτσέλο τότε, έχετε στρατό να στείλετε στην Σμύρνη? Διότι αν το 1915 είχε γίνει αυτό το οποίο έχω πει, δεν θα παρήσε το ανάγκη καν η Ελλάδα να μεταβεί στην Σμύρνη, θα γινόταν απλώς ένα δημοψήφισμα μεταξύ των κατοίκων και θα βλέπαμε ποιο θα ήταν το καθεστώς εκεί και ποιο θα ήταν το πολιτιακό μόρφωμα. Επειδή λοιπόν είχε γίνει αυτή η σφαγή και στην Αγγλία αλλά και στη Γαλλία και σε άλλες χώρες, είχε αναπτυχθεί το λεγόμενο πασιφιστικό ρεύμα. Αυτό που στη Γαλλία εκφράζεται με το «pourquoi», γιατί να πολεμήσουμε. Το οποίο φτάνει μέχρι τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως ξέρετε. Και επειδή λοιπόν δεν πολεμούσαν οι Άγγλοι και οι Γάλλοι, βάλανε τους Έλληνες που δεν είχαν πολεμήσει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό είναι το μυστικό. Και μάλιστα και ο Κωνσταντίνος Δεσποτόπουλος συμφωνεί και με τους Τούρκους, σοβαρούς Τούρκους αναλυτές, ότι αν πετύχαινε η επέμβαση στα Δαρδανέλια, εκτός των άλλων, οι σύμμαχοι θα προλάβαιναν να βοηθήσουν τον σύμμαχό τους Τσάρο, τη Ρωσία, και βεβαίως δεν θα είχε πραγματοποιηθεί και η Οκτωβριανή Επανάσταση. Αυτό δεν είναι φαντασίωση, είναι γεγονός. Λοιπόν, να δείτε πόσο μονόπλευρες είναι οι απόψεις, ελλιπείς εγνώσεις αυτών οι οποίοι θέλουν να εμφανίζονται ως διαμορφωτές της κοινής γνώμης, opinion makers και opinion formers. Ακριβώς το ότι παρέστη η ανάγκη να μεταβεί κάποιος στρατός εκεί και ο στρατός αυτός ήταν ελληνικός, έγινε για τους λόγους τους οποίους εξήγησα. Και αυτό δεδομένου ότι μολονότι είχε ιτηθεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία, οι άτακτοι, οι τσέτες και οι διάφορες οργανώσεις εθνικιστικές, από το Ένωση και Πρόοδος, υπηγυλώνει με σε αυτές οργανώσεις, πολιτικο-στρατιωτικές οργανώσεις, συνέχισαν το καταστροφικό έργο τους απέναντι στις χριστιανικές, τις μη μουσουλμανικές εθνότητες. Και γι' αυτό οι Άγγλοι όχι μόνο αποστέλνουν την Ελλάδα στην Σμύρνη, αλλά αποφασίζουν να αποστείλουν στον Πόντο σχεδόν ταυτόχρονα, με διαφορά μιας-δυο μέρες, τον Μουσταφά Κεμάλ, ο οποίος Μουσταφά Κεμάλ ήταν νεότουρκος, αλλά ήταν από εκείνους που από την αρχή μέχρι τέλους ακολουθούσαν φιλοαγγλική πολιτική και μάλιστα μέχρι τέλους της ζωής του. Ο κ. Καρκαγιάννης προφανώς αγνοεί, και του συνιστώ να διαβάσει και ένα βιβλίο δικό μου, καλό θα του κάνει, κακό δεν θα του κάνει. Λοιπόν, όπου μέσα έχω μεταφέρει ένα απόσπασμα από τα απομνημονεύματα του Βρετανού πρεσβευτού του 1938 στην Άγκυρα, ο οποίος στα απομνημονεύματά του αναφέρει ότι όταν ψυχοραγούσε ο Κεμάλ, ζήτησε επιγόντως να τον δει και πήγε κατά τις τελευταίες του στιγμές. Ζήτησε ο Κεμάλ να βγάλουν τους άλλους απ' έξω, τους παρατρεχάμενους, και του είπε, κοίταξε να δεις, δεν έχω εμπιστοσύνη σε κανέναν από όλους που είναι μετά από μένα. Θα σε παρακαλέσω να ορκιστείς εσύ πρόεδρος της Τουρκικής Δημοκρατίας. Αυτό το γράφει, δεν νομίζω ότι είναι ψευδές. Το δεύτερο δε, ότι στην ακτορική διατριβή της Ζήφκοφα, της κόρης του Ζήφκοφ, στη μνήμη της οποίας είχε κτίσει αυτό το τεράστιο πολιτιστικό κέντρο στο κέντρο της
πρωτεύουσα της Βουλγαρίας, της Σόφιας. Στο διδακτορικό της, λοιπόν, από αρχιακό υλικό φέρεται ο Κεμάλ να έχει πει ότι έχω πέσει norms στην αγκαλιά της Αγγλίας. Αυτό έχει και πάλι μία άλλη ερμηνεία, αλλά τέλος πάντων αυτό αφορά τον Εδουάρδο, τον τέος βασιλέα της Αγγλίας, όταν επισκέφθη με την Μίσες Σίμψον, τη γυναίκα του, την Τουρκία, και βεβαίως έτυχε μια ειδική φιλοξενία από τον Κεμάλ και περάσαν ευτυχισμένες ώρες στην Σαβαρώνα, στη θαλαμιγό του Κεμάλ. Αυτό για όσους γνωρίζουν. Ίσως ενδιαφέρεται και γι' αυτό ο κύριος Καρκαγιάννης. Αν θέλει άλλες λεπτομέρειες περισσότερες, είμαι στη διάθεσή του να του δώσω. Θέλω να πω λοιπόν ότι ο Κεμάλ αποστέλλεται από τον Σουλτάνο με χρήματα του Σουλτάνου και των Άγγλων ως επιθεωρητή στρατού στον Πόντο για να προστατεύσει τους χριστιανούς οι οποίοι σφάζονται από τον Τοπάλ Οσμάν και τα άλλα στοιχεία των Νεοτούρκων. Και 19 του Μάη επιβάζεται στην Σαμψούντα. Με χρήματα του Σουλτάνου και με οδηγίες των Άγγλων. Γι' αυτό και στα αρχεία τα Βρετανικά εμφανίζεται ο Κεμάλ εκείνη την περίοδο ως νομάρχης με διευρυμένες εξουσίες για τον βορρά της Μικράς Ασίας και τις ανατολικές επαρχίες. Και κάνει ο Κεμάλ ακριβώς το αντίθετο. Αντί να πολεμήσει τους σφαγείς, συνεργάζεται με τους σφαγείς και ολοκληρώνει τη σφαγή. Αυτό είναι η παμπτουσία και της 19ης Μαΐου, αλλά και όλα τα γεγονότα τα οποία συνδέονται με την μετάβαση των ελληνικών στρατευμάτων στη Σμύρνη. Εκείνο το οποίο δεν θα ήθελα να πω, ότι ελπίζω σε κάποιο προβλεπτό χρονικό διάστημα να κυκλοφορήσει και στα ελληνικά ένα βιβλίο το οποίο ετοιμάζεται στα τουρκικά. Συγγραφέας του είναι ο ιστορικός, νομικός κατά βάση, Χάλντουν Καριόλ, ο οποίος είναι Ελληνοαρμένιος στην καταγωγή. Το βιβλίο του θα κυκλοφορήσει στα τουρκικά από το Ηλετησί μου, φαίνεται, εντός του έτους. Ένας άνθρωπος ο οποίος επί χρόνια μελετάει αποκλειστικά αυτή την περίοδο και από τουρκικές πηγές κατά βάση, και έχουμε καταλήξει στο ίδιο συμπέρασμα. Ότι δηλαδή η επιχείρηση στη Μικρά Ασία ήταν ασφαλής, εξασφαλισμένη, απλώς η ελληνική πλευρά καθυστέρησε 6-7 μήνες προκειμένου να επέμβει. Διότι ο Κεμαλικός στρατός δεν υπήρχε. Ο Κεμαλικός στρατός δημιουργήθηκε με βάση το οργανόγραμμό του, όπως λέει και ο Σαμπαχατίν Σελέκ, που έχει μελετήσει ακριβώς αυτή την περίοδο και έχει ένα περισπούδαστο έργο εδώ και χρόνια. Είναι μια από τις βασικές πηγές που αν δεν το έχεις μελετήσει δεν μπορείς να αποφαίνεσαι και να κάνεις τον μάντι και να λες αυτά τα οποία λες, γιατί γίνεσαι καταγέλαστος πρώτα απ' όλα. Δείχνεις την ένδυα των γνώσεών σου και την εμπάθειά σου, τη γύμνια σου δείχνεις, τη μιζέρια σου δείχνεις, το φθόνο σου δείχνεις, όλα αυτά. Γιατί εάν δεν καθυστερούσαν τους 6 μήνες, ο στρατός δεν υπήρχε. Ο στρατός δημιουργήθηκε μετά τον Αύγουστο ουσιαστικά του 1922 με χρήματα που ήρθαν από τον Λένιν, και είναι γνωστό αυτό, και αν θέλεις για επιπλέον πηγές μπορεί να χρησιμοποιήσεις το ογκώδες σύγγραμμα, με ένα πολύ μεγάλο μέρος είναι από ντοκουμέντα βέβαια, του Κιαζίμ Καράμπεκιρ, του στρατηγού που ήταν διοικητής της Ανατολικής, στην Ανατολική Μικρά Ασία. Και μάλιστα υπήρξε από τους πρώτους το 1959 που πήρα αυτό τον ογκώδη τόμο από το Τούρκια, για να δεν θυμάμαι τότε, δεδομένου ότι ο κουνιάδος του, ο Μακαρίτης, είχε κάνει παιδιά σε μεγάλη ηλικία. Και ο γαμπρός του ήταν συμφοιτητής μου. Και έτσι η γυναίκα του μου είχε πει, πάρε να σου δώσω το βιβλίο
του πατέρα μου. Θέλω να πω, όταν η μελέτη του θέματος μας έχει απασχολήσει πάνω από 50 χρόνια, το να βγαίνει ο οποιοδήποτε Καρκαγιάννης και να μας κάνει τον Κάργα, είναι, μου φαίνεται θλιβερό και είναι εξοργιστικό.